Προσπαθεί να βγάλει τη σέντρα, την έβγαλε τη σέντρα. Δεν πρόλαβε. Πέναλτι! Είναι πέναλτι, το έδωσε! Πέναλτι που είναι πάνω στο Σαμαρά! Στη σέντρα του ηρωικού Χολέμπα Σαμαράς πήγε με το αριστερό. Πέναλτι και ποιος θα το εκτελέσει? Ο Γιώργος Σαμαράς θα εκτελέσει. Έλα Γιώργο! Έλα Γιώργα ρε! Έλα στείλε μας τα ουράνια Γιώργο! Ο Γιώργος Σαμαράς απέναντι από τον Παρί. Το καλύτερο το παιχνίδι μας το φύλαγε για το τέλος. Ο Γιώργος Σαμαράς απέναντι στον Παρί. Ο διαιτητής ο Κάρλος Βέλα λέει στον Παρί που να σταθεί. Και ο Γιώργος Σαμαράς είναι αυτός στον οποίο ομνεί ένα ολόκληρο έθνος. Έλα Γιώργο! Ο Γιώργος Σαμαράς απέναντι από τον Παρί. Η Ελλάδα μπορεί, οι Έλληνες μπορούν. Έφυγε ο Σαμαράς. Σαμαράς γκολ! Γκολ ο Σαμαράς! Γκολ ο Σαμαράς! Έλα ρε Γιώργα ρε! Εμείς θα περάσουμε! Εμείς θα προκριθούμε! Εμείς θα πάμε στο Ρεσίφε! Εμείς οι Έλληνες μπορούμε! Χάρη στο πέναλτι γκολ του Γιώργου Σαμαρά που μας στέλνει στα ουράνια! Εμείς σκοράρουμε! Εμείς βάλαμε το δεύτερο γκολ! Με τον Γιώργο Σαμαρά που το κέρδισε και το εκτέλεσε στην αριστερή γωνία του Παρί, γράφοντας το Ελλάδα ακτή ελεφαντοστού 2-1. Ακούστε το Έλληνες!